στο σιτάρι μου. Πιάνω μια στα γρήγορα να τρίψω το λιχνάρι μου. Πάνω μου την πένα μου, το ύφος μου, το attitude. Δεν σπαταλάω ευχές γιατί το τζιν είναι το αύριο. Don't take life too seriously. You'll never get out of it alive. Κοίτα ψηλά, ακολούθα την ομάδα μου και όλα θα πάνε καλά. Έφτιαξα το πλάνο, ο μόνος δρόμος που σε πάει πάνω. Δίνω οδηγίες, είμαι tour guide. Too nice, too shiny. Guess all the speeches are too slow. Για να πιάσουνε το νόημα, να αφήσουνε το κόλλημα. Μονίμως έχουν πρόβλημα. Δεν ξέρουνε με τι να ασχοληθούνε. Πιάνουνε στο στόμα τους γιατί με τις πράξεις δεν μπορούνε. Πίστεψέ με δεν μας φτάνουν. Γιατί εμείς έχουμε ένα πλάνο. Ό,τι για γίνει θα το κάνω. Θα χρυσώνω ό,τι πιάνω. Εγώ όμως έχω ένα πλάνο.